Ένα πολύ εύκολο και πολύ νόστιμο γλυκό που θα φτιάξουμε είναι η πανακότα. Και φυσικά θα το συνδυάσουμε με μια σάλτσα. Και αυτή αγαπημένη. Κουλί. Η πρώτη μας κίνηση είναι να μαλακώσουμε τις ζελατίνες. Όταν έχουμε πολλές ζελατίνες, καλό είναι να τις ξεχωρίζουμε μία-μία και να τις βάζουμε μία-μία στο νερό. Αλλιώς, αν τις βάλουμε όλες μαζί, ενδεχομένως θα μας κολλήσουν και θα είναι πολύ πιο δύσκολο να διαλυθούν. Η επόμενη μας κίνηση είναι να ζεστάνουμε ένα μέρος από το γάλα που θα χρησιμοποιήσουμε για να λιώσουμε τις ζελατίνες. Προσθέτουμε τη ζάχαρη την οποία την έχουμε μετρήσει μέσα στη μικρή ποσότητα από το γάλα. Και ανακατεύουμε καλά. Θερμαίνουμε το γάλα σε μια μέτρια προς δυνατή θερμοκρασία και μην ξεχνάμε πάντα να ανακατεύουμε. Αφού το γάλα έχει ζεσταθεί και έχει λιώσει καλά η ζάχαρη, είναι η ώρα να προσθέσουμε την βανίλια. Βάζουμε λίγο χύλισμα βανίλιας. Στραγγίζουμε τις ζελατίνες κατά τον γνωστό του τρόπο, ώστε να αφαιρέσουμε όσο γίνεται περισσότερο υγρασία, δηλαδή το νερό, και τις βάζουμε μέσα στο ζεστό το γάλα. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να είμαστε σίγουροι ότι έχουν λιώσει. Προσθέτουμε το υπόλοιπο γάλα που είναι κρύο μέσα στο ζεστό μείγμα. Αυτό θα μας φέρει μία μέση θερμοκρασία δωματίου. Το επόμενο μας βήμα είναι να χτυπήσουμε λίγο την κρέμα γάλακτος μέσα σε ένα μεγάλο μπολ για να δέσει και να μας δώσει καλύτερη υφή στο τελικό αποτέλεσμα. Προσθέτουμε την υπόλοιπη ζάχαρη σε μορφή άχνης μέσα στην κρέμα γάλακτος και χτυπάμε ελαφρώς. Εφόσον λοιπόν χτυπήσουμε την κρέμα γάλακτος demi-montée, δηλαδή μισοχτυπημένη, είναι η ώρα να προσθέσουμε το γάλα μαζί με τη ζελατίνη, το οποίο είναι χλιαρό προς κρύο. Ανακατεύουμε αργά και σταδιακά. Βάζουμε το μείγμα μέσα σε μια φόρμα για να το βάλουμε στο ψυγείο και να κρυώσει. Η φόρμα που μπορούμε να επιλέξουμε μπορεί να είναι ή ατομική είτε οικογενειακή. Για ατομική απλά βάζουμε μια μικρή ποσότητα και στην οικογενειακή απλά αδειάζουμε το μείγμα μέσα στη φόρμα. Θα αφήσουμε τις φόρμες στο ψυγείο να κρυώσουν και να σταθεροποιηθεί η πανακότα 4 περίπου με 5 ώρες. Και μετά θα ξεφορμάρουμε. Πάμε να κάνουμε τη σάλτσα για αυτήν. Κουλί. Κουλί λέγονται οι σάλτσες οι οποίες τις παρασκευάζουμε είτε από φρούτα είτε από λαχανικά και συνήθως είναι ομές, δηλαδή κρύες. Ή από φρούτα τα οποία έχουμε προσθέσει μέσα σιρόπι και τα έχουμε χτυπήσει, αλλά όχι υπό μορφή μαρμελάδας. Θα κάνουμε 4 ειδών κουλί. 3 από άγρια φρούτα και ένα σε διαφορετική υφή σαν σάλτσα. Εδώ έχουμε φράουλες, τις οποίες τις βάζουμε σε ένα κάδο και προσθέτουμε ζάχαρη. Ανάλογα το πόσο γλυκό το θέλουμε, θα είναι και η ποσότητα της ζάχαρης που θα βάλουμε. Εδώ, περίπου για αυτή την ποσότητα, θα βάλω 1,5 κουταλιά ζάχαρη. Όταν χρησιμοποιούμε φρέσκα φρούτα τα οποία δεν έχουν περάσει από θερμική επεξεργασία, καλό είναι να προσθέτουμε και λίγο λεμόνι. Αυτό τα προστατεύει από την οξύδωση. Τις φράουλες τις πολτοποιήσαμε αρκετά, ώστε να πάρουν τη μορφή σάλτσας. Τα υπόλοιπα φρούτα, τα οποία έχουν μαλακή σάρκα, θα τα χρησιμοποιήσουμε ολόκληρα και δεν θα τα λιώσουμε τόσο πολύ, ώστε να έχουν και μια διαφορετική υφή. Τώρα είναι το πιο δύσκολο σημείο. Να ξεφορμάρουμε την πανακότα. Θα πάρουμε ένα σκεύος, το οποίο θα το γεμίσουμε κατά τα 2 τρίτα με ζεστό νερό. Για να ξεφορμάρουμε ευκολότερα, χαράζουμε περιμετρικά με ένα μαχαίρι τα τυχώματα. Βυθίζουμε για μερικά δευτερόλεπτα και μετά στεγνώνουμε πάρα πολύ καλά σε μια πετσέτα. Παίρνουμε το πιάτο, το αναποδογυρίζουμε, το βάζουμε πάνω στη φόρμα και πάρα πολύ γρήγορα γυρνάμε όλη τη φόρμα μαζί με το πιάτο. Τέλεια. Οικογενειακή μερίδα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε και τη σάλτσα.
Η πανακότα είναι έτοιμη μαζί με τη σάλτσα κουλί. Καλή απόλαυση.